Εφόσον ο άνθρωπος έχει σώσει τις φρένες του, δεν είναι τρελός δηλαδή, ξέρει τι κάνει, έτσι. Όταν αυτοκτονεί κάνει τη χειρότερη αμαρτία που μπορεί να κάνει ο άνθρωπος. Δηλαδή αφαιρεί από τον εαυτό του, προσέξτε τι κάνει ο αυτοκτονών, τη δυνατότητα μετανοίας. Ενώ ο Θεός του δίνει τη ζωή για να μετανοήσει. Γι' αυτό μας δίνει ο Θεός τη ζωή. Και κάθε μέρα που παίρνουμε παράταση ζωής, και δεν μας πήρε ο Θεός σήμερα, μας δίνει ένα περιθώριο να μετανοήσουμε, να διορθωθούμε. Αυτός που αυτοκτονεί αφαιρεί από τον εαυτό του αυτή τη δυνατότητα να μετανοήσει. Αυτό είναι φοβερή αμαρτία. Όχι μόνο δεν πρέπει να διατυπάζουμε έναν που ξέρει τι κάνει και αυτοκτονεί, αλλά ούτε καν στο κημητήριο τον βάζουμε. Έξω από το... Ούτε στο κημητήριο δεν τους βάζουμε, έξω από το κημητήριο τους βάζουμε. Κοιτάξτε, αυτό που λέμε δεν είναι απανθρωπιά ούτε σκληρότητα. Όχι, δεν είναι, απλώς το θέμα. Το ότι δηλαδή η Εκκλησία κάποιους δεν τους κηδεύει. Όχι μόνο τους αυτοκτονούντες, έτσι. Και άλλες περιπτώσεις έχουμε. Όπως αυτόν ο οποίος καίγεται, ας πούμε. Και αυτόν κανονικά δεν πρέπει να τον κηδεύουμε. Δεν μπορούμε να τον κηδέψουμε. Αφού έκαψε το ναό του, του Θεού, που είναι το σώμα του. Πολλά γίνονται, αλλά δεν πρέπει να γίνονται. Εντάξει. Ναι, αντί μόνο αν τους κηδεύουμε, μετά δίνουμε πρότυπο αρνητικό. Αυτή που είναι η χειρότερη αμαρτία, όταν βραβεύεται κιόλας με μια κηδεία και με στεφάνια και με λόγους ενδεχομένως, ουσιαστικά είναι μια αντιπαιδαγωγική πράξη. Η Εκκλησία έχει σκοπό να μας παιδαγωγήσει. Και όταν, ας πούμε, κάποιον δεν τον κηδεύει, είναι από αγάπη. Και για τον ίδιο, προσέξτε, είναι αγάπη και για τον ίδιο. Ναι. Θα σας εξηγήσω γιατί είναι αγάπη και για τον ίδιο. Όταν κηδεύουμε κάποιον, τι λέμε μεταξύ των άλλων, λέμε ότι είμαι πρόβατο απολωλός, της λογικής σου πείμνης. Και έρχομαι σε σένα, μετανοώ, ζητάω το έλεος σου, αυτά δεν λέμε στα τροπάρια. Και σε αναζητώ, εσένα που είσαι ο ποιμένας μου, ο σωτήρας μου, ο λυτρωτής μου. Λέμε αλήθεια? Όχι. Ψέματα λέμε. Ψέματα λέμε. Γιατί αυτός ο άνθρωπος που αυτοκτόνησε, ούτε πρόβατο του Χριστού είναι, κατσίκι είναι, έτσι. Δεν έκανε υπακοήδα στον Χριστό, ούτε τον αναζήτησε. Πήγε, αυτοκτόνησε. Δεν είσαι με μετάνοια δηλαδή. Αυτό δηλαδή είναι μια αμαρτία που αντανακλά τον ίδιο. Γιατί αυτά που λέμε είναι σαν να τα λέει ο ίδιος, ο κοιμημένος, έτσι, και επειδή δεν μπορεί εκείνος, τα λέμε εμείς για αυτόν. Λέμε ψέματα. Καταλάβατε. Άρα όταν δεν τα πούμε, κάνουμε καλό σε αυτόν. Δεν του προσθέτουμε ακόμα μια αμαρτία, του ψεύδους. Το καταλάβατε. Γιατί είναι καλό και για αυτόν. Και φυσικά είναι καλό και για όλη την Εκκλησία. Γιατί θα το δει και ένας άλλος νέος και μια άλλη νέα και θα πει: μια χαρά. Τους κάνουν και κηδεία. Λοιπόν, εγώ γιατί να κάθομαι τώρα να πονάω που έχω καρκίνο? Τέλειωνε εκεί πέρα και δεν τρέχει τίποτα. Καταλάβατε. Και θα πάω και στον παράδεισο. Θα γίνω και ήρωας. Θα μου πούνε ότι βρήκα και δύναμη. Δύναμη είναι αυτό ή αδυναμία? Αυτό είναι μεγίστη αδυναμία. Έτσι. Εκτός αν είναι τρελός, αν δεν ξέρει τι κάνει. Αυτό είναι. Είναι μια παιδαγωγία και για εμάς όλους και για τον ίδιο. Έτσι, είναι πολύ καλύτερο να μην πούμε τίποτα στον Χριστό και να πούμε: Χριστέ μου, δικό σου ήταν και αυτός, κάνε ό,τι νομίζεις εσύ. Εμείς δεν έχουμε θάρρος να σου πούμε, τι να σου πούμε, ότι είναι μετανοία, αφού δεν είναι μετανοία. Το έδειξε. Ότι είναι δικό σου, αφού δεν είναι δικό σου, αφού τη ζωή που είναι ό,τι πιο πολύτιμο, ας το πούμε, την έδωσε πίσω. Πάρτη, δεν τη θέλω. Έτσι. Το μέγιστο αυτό δώρο. Τον αφήνουμε. Και λέμε, Θεέ μου, εσύ. Καταλάβατε. Αυτό είναι πολύ βοηθητικό για την ψυχή του. Πάρα πολύ τον βοηθάει. Και είναι πολύ μεγάλο λάθος αυτό που κάνουν οι συγγενείς να ζητούν κηδεία. Όχι. Αν αγαπάνε το δικό τους άνθρωπο, δεν πρέπει να ζητήσουν κηδεία. Το αντίθετο. Yeah, καταλάβατε. Ναι. Πιέζουν τους ιερείς και τους αρχιερείς. Yeah. Όχι. Τότε τι κάνουν αυτοί?
Κάνω αμαρτία. Κάνω αμαρτία στις γενιές που ζητάνε κηδεία. Πώς τους στάβουμε αυτούς. Έξω. Ούτε στο κημητήριο. Έξω. Κάπου έξω. Στη γη. Γη και εις γη να πελεύσει. Εντάξει, κάπου θα βρούμε. Και δειλία είναι και εγωισμός είναι και υπερηφάνεια είναι και απιστία είναι, έτσι σαφώς, και αμετανοησία είναι και βλασφημία του Αγίου Πνεύματος είναι σε τελική ανάλυση, έτσι.